για του λόγου το αληθές και έτσι για να μην νομίζετε ότι οι κάρτες είναι σκηνοθετημένες. Εχθές ανακάτεψα, άφησα χωρίς να κοιτάξω τις κάρτες με την πρόθεση να είναι για εσάς. Πάντα με φόβο αλλά με θάρρος κάθε φορά που ανοίγω τις κάρτες. Αντίκρισα αυτή τη στιγμή αυτές τις δύο κάρτες και ενώ σας έχω συνηθίσει στα καλά, εδώ υπάρχει κάποια δυσκολία. Πάρτε το σαν απάντηση σε κάποιο ερώτημα που ίσως έχετε. Η κάρτα είναι το 2 σπαθί που λέμε και η άλλη είναι από μεγάλη αρκάνα. Από τις 22 κάρτες που υπάρχουν μας βγήκε η κάρτα 15, The Devil, ο διάβολος. Το 2 σπαθί δείχνει πολύ απλά μία απόφαση που πρέπει να πάρθει, ένα δίλημμα. Πάλι είναι βέβαια στο χέρι του ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος έχει κλείσει και λίγο τα μάτια και τζογάρει όσο να πεις. Οπότε διλήμματα και αποφάσεις που θα πρέπει να κόψουν σαν μαχαίρι, τις εξαρτήσεις. Δηλαδή αυτή η κάρτα δείχνει πάρα πολύ το συλλογικό και την ενέργεια έτσι όπως την αισθάνομαι εγώ και με τα αστρολογικά μου και τα λοιπά μου. Και άλλους tarot readers που ακούω, γιατί η εκπαίδευση συνεχίζεται. Λοιπόν, εδώ τι μας δείχνει τώρα, ότι χρειάζεται να πάρθει μία απόφαση σε σχέση με μία εξάρτηση. Πάντα οι ενέργειες μπορούν να αλλάξουν. Αυτή εδώ είναι όμως μαχαίρι. Λοιπόν, η κάρτα 15 του διαβόλου, σε εισαγωγικά ας το πούμε, είναι όταν καιγόμαστε από τα πάθη μας. Εδώ λοιπόν πρέπει να πάρθει μία απόφαση σε σχέση με κάτι τέτοιο, είτε αφορά σχέση, είτε επάγγελμα. Είναι λίγο πλουτόνιο αυτό, δηλαδή με την έννοια του Σκορπιού. Είναι ένα συναίσθημα το οποίο χρειάζεται να ξεριζωθεί. Για να γίνει όμως αυτό χρειάζεται να πάρθει μία απόφαση. Βασικά χαίρομαι από τη μία που βλέπω σπαθιά δίπλα από τα δεσμά του διαβόλου, γιατί ο διάβολος ναι μεν δείχνει το πάθος που μπορεί να σε καθυλώσει και να γίνεις ένα εξαρτημένο ανθρωπάκι από ένα άλλο πρόσωπο, αλλά δίπλα έχει 2 σπαθιά. Αν πάρθει λοιπόν η απόφαση και τα χέρια έρθουν στην κανονική τους θέση, απευθείας θα μπορούν και να κόψουν. Αυτή η ταρό η συγκεκριμένη έχει λίγο διαφορετική την εικονογράφηση. Για να δούμε από κάτω τι έχει. Παιδιά, εδώ πρέπει να γίνει κάτι πολύ άμεσα που έχει σε σχέση ίσως και με το παρελθόν. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τι βγήκε. Εδώ, φταίω εγώ μετά. Εδώ μιλάμε ξεκάθαρα. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε. Ναι, αυτό που είπαμε, η ενέργεια απλά μου επιβεβαιώνει, με λίγα λόγια. Είδατε τα ποδαράκια μου. Παιδιά, ακόμα δεν έχω στήσει, ούτε τρίποδο δεν έχω πάρει, για να στείνω κάπως την κάμερα, να σας τα κάνω πιο ωραία, αλλά θα το κάνω σιγά σιγά. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι και η ουσία άλλωστε τώρα. Λοιπόν, εξαρτήσεις και Άγιος ο Θεός, ψευδαισθήσεις. Εδώ, μία απόφαση να πάρθει με ένστικτο. Θα μου πεις πόσο εύκολο είναι να πάρθει. Γιατί αυτή η απόφαση μπορεί να έχει να κάνει ακόμα και με έναν χωρισμό. Γι' αυτό λέω είναι πλούτονας. Παρότι αντιστοιχεί η κάρτα του διαβόλου στον εγώ καιρό και στον χρόνο, γιατί αυτός θεωρείται η φιλοδοξία. Γιατί αυτό εδώ μπορεί να είναι ακριβώς η εξάρτηση από μία δουλειά, η εξάρτηση από μία σχέση στην οποία καλοπερνάμε οικονομικά, αλλά δεν φεύγουμε. Εδώ σου δείχνει πύργο μετά. Μπουμ. Πάλι καλά. Μετά από όλα αυτά θα έρθει και η αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα όμως είναι η γονιμότητα. Μέχρι τότε, μπουμ, να φύγει η ασχήμια
του διαβόλου να μείνει το πάθος και η αυτοκράτηρα. Τι ωραία. Εδώ μπας και βγαίνει κάτι καλό μετά. Α, πάλι Queen of Swords. Και Strength. Ωραία. Χαίρομαι. Εδώ ο σπαθής, χαίρομαι τουλάχιστον που είχε και τα δύο σπαθιά εδώ. Και στη μέση είναι το Moon που είναι ψευδεστής στο φεγγάρι. Και χαίρομαι, είπαμε, που ήταν και το 2 σπαθί δίπλα από τον Devil. Εντάξει, ταράχτηκα λίγο, δεν είναι κάτι. Πάμε να κλείσουμε και τα ξαναλέμε. Φιλό σας.